Αγαπητοί φίλοι, θα ήθελα να σας ξαναγήσω στην ιστοσελίδα του πρώτου ΕΚΦΕ Ηρακλείου. Λέγομαι Ελευθερία Φανουράκη και είμαι υπεύθυνη του πρώτου ΕΚΦΕ από το 2011 μέχρι και σήμερα, 21 Μαΐου του 2015. Στην αρχική σελίδα βλέπετε έχουμε κάποια χρήσιμα έγγραφα που έχουν σχέση με την εργαστηριακή διδασκαλία και τους υπεύθυνους των σχολικών εργαστηρίων φυσικών επιστημών, κάποιες χρήσιμες συνδέσεις όπως τη διεύθυνση, τα παραρτήματα Ελλήνων φυσικών και χημικών, το ψηφιακό σχολείο, του περιοδικού Φυσικές Επιστήμες στην Εκπαίδευση, στο οποίο αρθογραφώ και εγώ και πολλοί από τους συναδέλφους μου υπευθύνους στα ΕΚΦΕ. Έχουμε το link για την συλλογή των στοιχείων των εκπαιδευτικών για κάθε χρόνο, ούτως ώστε να μπορούμε να επικοινωνούμε ευκολότερα μαζί τους. Κάποια πράγματα από τις δράσεις του ΕΚΦΕ, τα πιο πρόσφατα κάθε φορά εδώ μπροστά. Στα δεξιά κάποιες από τις εκδηλώσεις που γίνονται στο Ηράκλειο. Και εδώ τώρα έχουμε τα πειράματα φυσικής, χημείας, βιολογίας. Για παράδειγμα, στη βιολογία έχουμε παρουσιάσεις πειραμάτων για το γυμνάσιο, για το λύκειο, κάποια βίντεο που έχουμε τραβήξει στη διάρκεια όλων αυτών των ετών. Για παράδειγμα, πατώντας εδώ πέρα για τη μικροσκοπική παρατήρηση στομάτων φύλων. Γεια σας. Βλέπετε διαλέγουμε κάποια φύλλα τα οποία πώς κάνουμε θα είναι παχύφυλλα. Ουσιαστικά αυτό μπορείτε να κάνετε. Μικροσκοπικής παρατήρησης στομάτων φύλων. Εκτός από τα βίντεο υπάρχουν και παρουσιάσεις PowerPoint, οι οποίες είναι αρκετά αναλυτικές. Για παράδειγμα, αυτή εδώ που σας άνοιξα τώρα έχει να κάνει με την απομόνωση νουκλεϊκών οξέων από μπανάνα, όπου περιγράφουν τα όργανα και τα υλικά, και η διαδικασία του πειράματος με φωτογραφίες από όλα τα βήματα και κάποιες επεξηγήσεις για το πώς ακριβώς θα δουλέψετε. Κάποια links που έχουν να κάνουν με το συγκεκριμένο θέμα κτλ. Τώρα, εκτός από τα πειράματα, υπάρχει το άλλο που έχουμε, είναι οι δράσεις του ΕΚΦΕ, κάποιες ημερίδες που έχουμε κάνει στη διάρκεια όλων αυτών των ετών, κάποιες δραστηριότητες όπως το υποβρύχιο ρομπότ που φτιάξαμε, επισκέψεις, σεμινάρια στο ηλεκτρονικό μικροσκόπιο, ημερίδα βιολογίας κτλ. Και φυσικά για την Ευρωπαϊκή Ολυμπιάδα Φυσικών Επιστημών. Σε κάθε έτος έχουμε τα θέματα και τα φύλλα αξιολόγησης, φωτογραφίες και βίντεο από το διαγωνισμό το τοπικό και το πανελλαδικό, το τοπικό διαγωνισμό το διοργανώνουμε στις εγκαταστάσεις του πρώτου ΕΚΦΕ Ηρακλείου, το πρώτο και το δεύτερο ΕΚΦΕ Ηρακλείου μαζί, και βγάζουμε οι νικήτριες ομάδες από κάθε ΕΚΦΕ, συμμετέχουν στον πανελλαδικό διαγωνισμό, όπου από εκεί δύο ομάδες θα εκπροσωπήσουν τη χώρα μας στην Ευρωπαϊκή Ολυμπιάδα. Τώρα, εκτός από αυτά υπάρχει και υποστηρικτικό υλικό, το οποίο είναι η
ιστοσελίδες, animation, βίντεο και τα λοιπά που βοηθάνε και στη θεωρητική και στην πειραματική διδασκαλία της φυσικής, της χημείας και της βιολογίας. Εδώ είναι και μία προσομοίωση του ζωικού κυτάρου που έχω φτιάξει εγώ. Θα το ανοίξω να σας δείξω λίγο πώς δουλεύει. Και φυσικά υπάρχουν και διάφορα υλικό από άλλους συναδέλφους που θέλουν να το μοιραστούν μαζί μας. Αυτό εδώ είναι το ζωικό κύτταρο και πατώντας σε κάποια από τα οργανίδια μας βγάζει αναλυτικά περιγραφή του οργανιδίου και μπορεί να μας κάνει και μια υπερσύνδεση με κάποια προσομοίωση στο ίντερνετ πώς ακριβώς δουλεύει, ας πούμε, το σύμπλεγμα Golgi, για παράδειγμα. Τώρα, φυσικά υπάρχει και για την πρωτοβάθμια, που όμως δυστυχώς το 2012-2013 ήταν η τελευταία φορά που αποσπάστηκε δάσκαλος, συνάδελφος από την πρωτοβάθμια, δηλαδή στο ΕΚΦΕ. Εδώ είναι έγγραφα και ανακοινώσεις του ΕΚΦΕ, προσωπικό, που προς παρόν είμαι μόνο εγώ, και τρόποι επικοινωνίας, ένας χάρτης που δείχνει που είναι το ΕΚΦΕ, τα τηλέφωνα, τα φαξ κτλ. Και φυσικά υπάρχει και το κανάλι του πρώτου ΕΚΦΕ στο YouTube, που αν δείτε τα playlist περιλαμβάνει κάποια βίντεο από ημερίδες και δράσεις του ΕΚΦΕ, από πειράματα στη βιολογία, στη χημεία, η μερίδα της Πανέκφε, στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση, στη φυσική, κάποια project και περιβαλλοντικά προγράμματα σχολείων. Για παράδειγμα, εδώ θα δείτε στην πρωτοβάθμια, μπορείτε να βρείτε διάφορα πειράματα που μπορούν να βρουν εφαρμογή και κάποια βίντεο, όπως π.χ. αυτό εδώ, το οποίο είναι κάποια πειράματα που μπορούν να βρουν μαθητές με βιολογία που είχαν να κάνουν στατικό ηλεκτρισμό και διάφορα άλλα θέματα. Όπως βλέπετε υπάρχει αρκετός ενθουσιασμός και από τους μαθητές και από τους παιδαγωγούς. Αυτό ήταν πάνω κάτω το site του πρώτου ΕΚΦΕ. Σας ευχαριστώ.